Καλησπέρα για από μένα. Σας ευχαριστούμε όλους και όλες που ήρθατε εδώ και θα είστε σήμερα μαζί μας. Είμαστε προφανώς σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, όπως καταλαβαίνουμε όλοι και όλες, σε μια δύσκολη συγκυρία, όπου το μεγαλύτερο, θα έλεγε κανείς, κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας και ιδιαίτερα των νέων ανθρώπων έχουν περιέλθει σε πολύ βαθιά σκέψη και σε ορισμένες περιπτώσεις ακόμα και σε κατάθλιψη. Αυτό είναι αναμενόμενο αν αντιληφθεί κανείς ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο. Το μεγαλύτερο κομμάτι της νέας γενιάς είναι άνεργο, είναι σε μια κατάσταση που δουλεύει είτε μαύρα, είτε ανασφάλιστα, είτε χωρίς να έχει καμία διασφάλιση για το μέλλον του. Δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να σχεδιάσει τα επόμενα βήματα στη ζωή του και το καθεξής. Όμως, τους τελευταίους μήνες και ένα προηγούμενο διάστημα είχε ελπίσει ότι μπορεί να υπάρξει μια άλλη πορεία στην Ελλάδα και η διάψευση αυτής της προσδοκίας ήρθε να χειροτερεύσει την κατάσταση της νέας γενιάς. Δεν είναι τυχαίο ότι η νέα γενιά πρωτοστάτησε στη μεγάλη μάχη του δημοψηφίσματος και του όχι, ενός όχι που ήταν πολύ νεανικό και όχι απλώς πολύ νεανικό, αλλά οδήγησε και πάρα πολλούς νέους που ακόμα και τα προηγούμενα χρόνια με τις κινητοποιήσεις των πλατειών, ακόμα και με τις εκλογές του Γενάρη, δεν είχαν μπει σε διαδικασία να συζητάνε πολιτικά. Όλη αυτή η διαδικασία φάνηκε να είναι συγκουσιακή τον πρώτο καιρό, αλλά ιδιαίτερα η διαδικασία του δημοψηφίσματος επέτρεψε σε αυτόν τον κόσμο να μπει ακόμα πιο σκληρά σε μια μάχη και να συζητάει να πάρει το όχι στις πλάτες του. Όταν δηλαδή ακόμα και σημαίνοντας τελέχη της κεντρικής πολιτικής σκηνής που σήμερα τα βλέπουμε να ράβουν συγκυβερνητικά κουστούμια, δεν έβγαιναν να υπερασπιστούν το όχι του ελληνικού λαού, η νέα γενιά πήρε αυτό το όχι στις πλάτες της και κατάφερε να το φτάσει εκεί που το έφτασε, συγκρουόμενοι πολλές φορές με θεούς και δαίμονες μέσα στους χώρους εργασίας, συγκρουόμενοι με την εργοδοσία της, συγκρουόμενοι με το φάσμα της ανεργίας και πάρα πολλοί άνθρωποι ακριβώς επειδή ύψωσαν το ανάστημά τους έχασαν τη δουλειά τους εκείνες τις μέρες απέναντι σε ένα πογκρόμ που υπέστησαν από τα αφεντικά τους και ύστερα βρέθηκαν ξεκρέμαστοι. Και έρχεται σήμερα ο κύριος Τσίπρας και μας λέει ότι τι να κάνουμε, αυτές οι γενιές, οι 20άριδες και οι 30άριδες είναι πεθαμένες γενιές, είναι τελειωμένες γενιές, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα με αυτούς, να παλέψουμε για αυτούς που είναι σήμερα 5 και 6 χρονών. Έτσι είναι κατανοητό και πώς διαλύονται ολόκληρες κομματικές νεολαίες και πώς δεν μπορούν να βρουν νέους ανθρώπους να υποστηρίζουν τις επόμενες πολιτικές τους. Είναι πολύ απλό, όταν λες στους νέους ανθρώπους εσείς για μας πλέον δεν υπάρχετε, και οι νέοι θα απαντήσουν το ακριβώς αντίστροφο. Όλοι αυτοί λοιπόν μας λένε ότι τι να κάνουμε, πρέπει να καείτε, να γίνεται καύσιμο δηλαδή σε μια ανάπτυξη που μπορεί να έρθει μελλοντικά, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Κανένας τους δεν μας λέει αν μπορεί να γίνει έτσι. Μπορεί να προχωρήσουν με ένα τέτοιο πρόγραμμα που οι ίδιοι μας λένε ότι δεν θα βγει. Που σε 3 χρόνια θα έρθουν μόνοι τους να υλοποιήσουν αυτό που σήμερα αποκαλούν σχέδιο του Σόιμπλε, δηλαδή και έξω από το ευρώ και με μνημόνιο. Γίνεται να πάμε ως σοβαρή χώρα, να το πω έτσι, να το χρησιμοποιήσουμε δικούς τους όρους. Ακόμα και αν κάποιος σκέφτεται τη χώρα και όχι τους ανθρώπους της, όχι τους εργαζόμενους και τους ανέργους, τους νέους και τους συνταξιούχους. Ως χώρα είναι δυνατόν να είμαστε σοβαρή χώρα και να μην έχουμε σχέδιο τι θα γίνει εάν, για παράδειγμα, οι συγκρούσεις της Γαλλίας και της Ιταλίας με τη Γερμανία οδηγήσουν στο να διαλυθεί η Ευρωζώνη. Αυτό δεν το αντιμετωπίζουν. Συζητάνε αυτές τις μέρες τα τηλεοπτικά πάνελ, ως εάν να μην υπάρχει διεθνή συγκυρία, ως εάν να μην καταραίουν τα χρηματιστήρια στον πλανήτη, ως εάν να μην υπάρχει ένα καζάνι που βράζει στην ελληνική κοινωνία. Αλλά για το ποιος θα είναι ο πιο ικανός, ακούμε και τους κυρίους από το ποτάμι και μας λένε ποιος θα είναι πιο ικανός να διαχειριστεί την κατάσταση. Και ποιος να βρει ρογμές σε μια συμφωνία όπου ακόμα και η έκτακτη εισφορά του 8% στα εισοδήματα πάνω από 500.000 καταργήθηκε. Δηλαδή σε μια συμφωνία που σου απαγορεύει να φορολογήσεις τους πολύ πλούσιους, θα προσπαθήσουν να δουν ποιος είναι ο καλύτερος να βρει ρογμές. Λοιπόν, αυτό που δεν μπορούν να καταλάβουν όλοι αυτοί, και οι νεόκοποι μνημονιακοί, οι οποίοι από ό,τι φαίνεται απέκτησαν πολύ γρήγορα ταξική συνείδηση υπουργού, ενώ μπορεί να είχαν διαφορετική ταξική συνείδηση στο προηγούμενο διάστημα, είναι ότι η κοινωνία δεν αντέχει, ότι αυτό το καζάνι θα σκάσει ό,τι και να κάνουν, ότι όσους ψήφους και να έχουν στη Βουλή δεν μπορούν να περάσουν μια τετραετία όπως μπορεί να φαντασιώνονται. Και αυτό θα είναι ακόμα πιο δύσκολο για αυτούς εάν η λαϊκή ενότητα βγει όσο δυνατόν πιο ενισχυμένη στην επόμενη Βουλή. Η λαϊκή ενότητα, η οποία είναι η μοναδική πολιτική δύναμη που περασπίζεται το όχι και η μοναδική αριστερή φωνή που
πολεμάει με αξιώσεις να έχει ισχυρή παρουσία στην επόμενη Βουλή. Να θυμηθούμε εδώ ότι το ΚΚΕ ψήφισε άκυρο στο δημοψήφισμα. Και είναι και η μοναδική η οποία επιχειρεί αυτή τη νέα γενιά να της δώσει και μια διαφορετική διέξοδο από τη μετανάστευση. Γιατί σήμερα έχουμε μια έξαρση του κύματος μετανάστευσης της νέας γενιάς σε σχέση με το προηγούμενο διάστημα. Διαψεύστηκαν οι ελπίδες και πάρα πολλοί νέοι και νέες λένε ότι μπορεί να ζούσαμε 600 ευρώ, αλλά έλπιζα ότι θα γίνει κάτι διαφορετικό. Τώρα δεν πιστεύω σε τίποτα. Εμείς τους λέμε ότι μπορεί όντως να είναι πολύ δύσκολη κατάσταση, αλλά υπάρχει ελπίδα και την επόμενη μέρα. Υπάρχει δυνατότητα, αν όλοι και όλες όμως μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, να φτιάξουμε εκείνο το άλλο σχέδιο που θα μας οδηγήσει στη σύγκρουση με την Ευρωζώνη και τις κυρίαρχες πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπορεί ακόμα και με την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά θα μας οδηγήσει σε μια σύγκρουση που θα ξεκινάει από την αλλαγή του νομίσματος, αλλά δεν τελειώνει εκεί, θα το βάζει στην προϋπόθεση. Μπορεί να συζητάει για το χρέος και τις τράπεζες, θα ακούσετε και στη συνέχεια, αλλά θα πρέπει να χρησιμοποιήσει όλες τις δυνατότητες των νέων ανθρώπων, ούτως ώστε να συγκρουστεί. Μου έλεγε μια παλιά συντρόφισσα πριν από λίγο εδώ πέρα που έρθει για ένα γάμο, μου έλεγε: ξέρεις κάτι, φτιάξτε το σχέδιο και εγώ έρχομαι. Της λέω: γιατί να το φτιάξουμε εμείς, επειδή είσαι μουσικός και δεν είσαι οικονομολόγος? Όχι. Και εσύ λοιπόν που είσαι μουσικός, μπορεί εκείνες τις μέρες της σύγκρουσης να πρέπει να, μέσα από τα σχήματα της αλληλεγγύης που ήδη δικτυώνονται σε όλη την ελληνική κοινωνία, να πρέπει να παίζει μουσική δωρεάν στις διάφορες γειτονιές για τον κόσμο που θα προσπαθεί να έχει την ελπίδα, να έχει ηθικό ανάστημα, να μπορεί να συγκρουστεί με άλλους όρους. Δεν περισσεύει κανένας σε αυτή τη σύγκρουση. Όλοι και όλες θα πρέπει να δώσουμε τη μάχη, ο καθένας από τη θέση του, αλλά αυτές οι γενιές, έχοντας δώσει αγώνες τις 2 τελευταίες δεκαετίες, ξεκινώντας από τη σύγκρουση με τα νομοσχέδια της παιδείας το 90 και το 91, ύστερα με τον Αρσένη, με το άρθρο 16, με τις πλατείες και τελευταίως με το δημοψήφισμα που ενέπλεξε και όλον εκείνο τον κόσμο που δεν είχε επαφή με την αριστερά, γιατί δεν ήταν για παράδειγμα στα πανεπιστήμια τα τελευταία χρόνια, ενέπλεξε τον κόσμο τις φτωχογειτονιές που εμείς δεν είχαμε κατορθώσει να τους ακουμπήσουμε. Αυτή λοιπόν η νέα γενιά έχει την εμπειρία των αγώνων, αλλά έχει και τεράστιες ενσωματωμένες δυνατότητες, τις οποίες έχει πληρώσει πάρα πολύ ακριβά ο ελληνικός λαός στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα, και γι' αυτό μπορεί να κερδίσει και θα καταφέρει να κερδίσει, και η ψήφος στη Λαϊκή Ενότητα και η στήριξή της είναι ένα πρώτο βήμα στις 20 Σεπτέμβρη. Αυτά και ευχαριστώ για τον χρόνο σας.